Τι κάνετε ρε παλικάρια? Δεν ήταν ωραία μέρα σήμερα, δεν έχει ωραίες μέρες. Έχω αποφασίσει ότι η επόμενη μου δουλειά θα είναι σε βιβλιοθήκη. Εν τω μεταξύ τώρα μου ήρθε. Έχω ξεμείνει και από λεφτά. Είπα σε μία πόλη στη Λάρισα χωρίς λεφτά, γιατί έχω την κάρτα περασμένη στο κινητό, το πορτοφόλι στο σπίτι και το κινητό έκλεισε. Τρακάραν. Έχουν έρθει αυτά τα κουτάκια. Σήμερα είναι Τρίτη και είναι οι πιο δύσκολες μέρες της εβδομάδας για μένα, η Τρίτη και η Πέμπτη, γιατί όπως φεύγω τώρα από το σπίτι θα ξαναγυρίσω το βράδυ στις 12. Έχω πάρει εδώ όλη την πραμάτια μαζί μου, πετσέτες, ρούχα για να αλλάξω, βρακιά, μπλούζες, γιατί μετά έχω γυμναστήριο και μετά το γυμναστήριο έχω μάθημα υποκριτικής και μετά το μάθημα υποκριτικής έχω πρόβα για μια παράσταση που θα ανεβάσουμε μετά το Πάσχα. Έτσι πάει η ζωή. Βιάσου, αλλιώς δεν θα κάνεις τίποτα. Πρέπει στις 7 να είμαι στη δουλειά, που είναι μισή ώρα μακριά, και δεν μπορώ να ξεκινήσω κατευθείαν γιατί περιμένω να σβήσει αυτό εκεί το μικρό, αυτό εδώ το λαμπάκι, περιμένω να σβήσει. One eternity later. Πάντα χτενίζομαι στα μάξι, δεν ξέρω, έχω πάντα μια βούτσα εδώ μέσα για να χτενίζομαι. Άμα έχεις σγουρά μαλλιά, δεν μένουν ποτέ όπως θα κάνεις. Βάλεις λάκ, δεν βάζεις λάκ. Δεν υπάρχει πιθανότητα να βγεις από το σπίτι και τα μαλλιά σου να μείνουν έτσι μέχρι να φύγεις, μέχρι να γυρίσεις. Εν τω μεταξύ, μαλακία, σήμερα ξέχασα να πάρω κοντομάνικι για να φορέσω αφού φύγω από το γυμναστήριο. Και θα φορέσω αναγκαστικά το pullover και θα κολοσκάσω, όχι απλά θα σκάσω. Μου την κάνα μου και δεν έχω πάρει ούτε. Έχω αυτό για νερό. Δεν γαμάται αυτό το παγούρι για νερό. Δεν ξέρω, το παίρνω μαζί μου πάντα. Όταν πάω στην δουλειά κυρίως. Και δεν ξέρω πόσο χωράει. Χωράει κανένα λίτρο νερό. Και γενικά τώρα με τη διατροφή που συστήνει διατροφολόγος πολύ νερό, είναι η καλύτερη λύση. Είχε τύπου 7-8 ευρώ, ήταν λίγο ακριβό από τα Τζάμπο. Αλλά έχεις πάντα νερό. Και μία μέρα που το ξέχασα στο γραφείο μου λείψει πάρα πολύ στο σπίτι. Νομίζω είμαι έτοιμος. Κάτσε να βάλω λίγο κοσμητικό. Έχω κάπου κοσμητικό εδώ μέσα. Έχω και κοσμητικό στα μάξι. Έχω τα πάντα στο αυτοκίνητο. Εγώ νομίζω εύκολα μετακομίζω εδώ μέσα. Άμα έχει κάπου και ένα μπάνιο. Ναι, και δεν έχω ένα, έχω δύο κοσμητικά. Είναι και διαφορετικά. Επίσης, εγώ δεν είμαι για να μένω στις μεγάλες πόλεις, γιατί όχι απλά έχω γεμάτο αυτοκίνητο πάντα. Τις περισσότερες φορές ξεχνάω και να κλειδώσω. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Το ότι δεν μου έχουν κλέψει ακόμα ολόκληρο το αυτοκίνητο είναι θαύμα. I am ready. Αχ, Θεέ μου. Και τώρα θα ανοίξω τον υπολογιστή. Και λέω να συνεχίζω μια σειρά που ξεκίνησα χθες. Το From. Δεν ξέρω, γίνεται της πόπης στο TikTok με αυτή τη σειρά. Που λένε ότι είναι και παλιά, είναι από το 2022. Αλλά τώρα έχει γίνει κάποιο έτσι viral φαινόμενο. Επομένως, ναι, θα δω το From. Είδα χθες το πρώτο επεισόδιο, το δεύτερο επεισόδιο βαρέθηκα λίγο και στο τρίτο κοιμήθηκα. Επομένως, θα το πιάσω το τρίτο και θα συνεχίσω. Έχω νογό για καφέ. Μόλις ξύπνησα. Γι' αυτό δεν είμαι καθόλου ενεργητικός. Τι ώρα είναι? Είναι 11. Γύρισα. Δεν ήταν μόνο καφέ, ήταν και βόλτα. Και πρέπει τώρα να ξαπλώσω, γιατί άμα δεν ξαπλώσω τώρα θα έχω λιγότερες από 7 ώρες ύπνο μέχρι να ξαναπάω για δουλειά. Δεν δουλεύει. Γιατί δουλεύουμε? Δεν θα έπρεπε να δουλεύουμε. Επομένως, σας αφήνω κάπου εδώ για σήμερα. Θα συνεχίσουμε αύριο. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα δούμε. Είναι Πέμπτη. Χριστέ μου. Αυτά. Καλημέρα. Πάλι έχω αργήσει. Σταματάει να είναι αστείο πλέον. Είναι 7 παρά 25. Και επειδή άργησα σήμερα φεύγω, δεν έχω πιει καφέ, δεν έχω μαζέψει ό,τι πράγματα ήθελα για τη μέρα. Δηλαδή ρούχα δεύτερα για το γυμναστήριο. Αχ, Θεέ μου.
Καλά θα πάει αυτό. Thousands of tears later. Τέλος. Δεν ήταν ωραία μέρα σήμερα. Δεν έχει ωραίες μέρες. Έχουν τελειώσει ωραίες μέρες. Πάνε όλα προς το χειρότερο. Όταν ανεβαίνει δουλειά για μας που δουλεύουμε στο retail και έρχονται γιορτές, έρχεται Black Friday, παθαίνουν όλοι τσότσο, ξεχνάνε να δουλεύουν, ξεχνάνε να υπάρχουν και ξέρουν μόνο να πανικοβάλλονται. Δεν ξέρουν τίποτα άλλο. Αλήθεια, δεν έχει τέτοιο. Τρίτη χρονιά συνεχόμενη σε αυτό το δράμα. Έχω αποφασίσει ότι η επόμενη μου δουλειά θα είναι σε βιβλιοθήκη. Θα πάω εκεί μόνος μου, στην ησυχία μου, να μην με ενοχλεί κανένας, να μιλάμε ψιθυριστά και ό,τι καταλάβει οποιοδήποτε. Δεν πάει, δεν παλεύεται, είναι τρελή. Φεύγεις από τη δουλειά και νομίζεις ότι έχεις πάει σε τρελοκομείο. Δεν γίνεται. Και τώρα το πρόβλημά μου είναι ότι έχω δύο κινητά, ωραία. Το ένα δεν έχει μπαταρία, έκλεισε. Και το άλλο έχει 12%. Και εγώ τώρα σήμερα θα είμαι όλη μέρα στον δρόμο. Δεν έχω φορτιστεί για το ένα το κινητό. Μπορεί να ψάξω σε κάποιο σούπερ μάρκετ να βρω φορτιστή να το φορτώσω στο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω, είναι το πιο λογικό που σκέφτομαι. Πρέπει κάτι να φάω, που δεν ξέρω τι θα είναι αυτό που θα φάω. Βράζω, γιατί έχω βάλει τα φούτερ. Ευτυχώς είναι ψηλά η κάμερα και δεν φαίνεται τον μπάχαλο που έχει κάτω από την κάμερα στη δίπλα θέση. Ναι, παιδιά, δύσκολα. Άι να δούμε. Εν τω μεταξύ τώρα μου ήρθε. Έχω ξεμείνει και από λεφτά. Είμαι σε μια πόλη στη Λάρισα χωρίς λεφτά, γιατί έχω την κάρτα περασμένη στο κινητό, το πορτοφόλι στο σπίτι και το κινητό έκλεισε. Δεν μπορώ ούτε καν να πάω να αγοράσω φορτιστή. Ένας πανικός. Μου ήρθε τώρα μια ιδέα. Είναι doable αυτό που σκέφτηκα. Έχει εδώ κοντά ένα τύπο εμπορικό, το κάτι πεθαμένο στον δρόμο, το οποίο τύπο εμπορικό στο εστιατόριό του έχει φορτιστές για κινητά. Δεν ξέρω που όλοι, φορτιστές εννοώ για κοινή χρήση. Μπορώ να πάω να κάτσω εκεί για 1-2 ώρο, να κάνω και μια βόλτα εκεί μέσα, να φορτίσω το κινητό και να έχω και λεφτά να αγοράσω φορτιστή μετά. Αυτό θα κάνω. Γαμίσαμε. Τρακάραν. Τρακάραν πολύ. Δεν σκοτωθήκαν, αλλά τρακάραν. Θα φανεί τώρα που θα στρίψω. Φαίνεται, φάνηκε. Όχι. Έλα, τώρα περνάμε. Αυτό. Ό,τι φάνηκε, φάνηκε. Ένα τυχαίο γεγονός, τα νύχτα με αστέρια. Ρε μπρο. Θέλω να μου κάνεις μαθήματα ζωής, να με καταλάβεις και αλήθεια να μου πεις. Αλλά όσο με πάτησε να δώσω, ωστόσο θέλω να διαδικαστώ με τον Χριστό. Χθες απάντησα με τα μάτια. Φτάσαμε αισίως μετά από κάνα μισάωρο. Τώρα μένει να φορτίσω και το κινητό και θα είμαστε jet. Και να φάω και κάτι. Το φαγητό δεν το ξεχνάμε εννοείται. Νομίζω και κερδίζουμε. Τώρα πόση ώρα θα χρειαστεί να κάτσω εδώ, δεν το ξέρω. Αλλά αφού φορτίζει, we are okay with that. Αυτό το πράγμα φορτίζει πάρα πολύ αργά. Είμαι εδώ, τουλάχιστον όταν το χρησιμοποιώ. Είμαι εδώ ένα 5 λεπτό και είναι ακόμα στο 1%. Και μόλις είδα ότι η μπαταρία της κάμερας είναι στη μία γραμμή. Τίποτα, απομόνωση. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή ή λύση. Αυτό θα είναι, μέχρι να κλείσει η κάμερα. Εν τέλει μετακόμισα, ήρθα πιο κοντά, γιατί αυτό λειτουργεί καλύτερα. Και πήρα και να φάω. Πήρα σαλάτα με κοινόα. Τι κάνετε ρε παλικάρια? Πάρα πολύ ηχό έχει εδώ μέσα. Μόλις γύρισα, δεν πήρα κάμερα σήμερα, μου λείψε, αλήθεια. Δεν είδε, δεν μπορούσα όμως. Γιατί μετά τη δουλειά πάλι το πήγα για μοναστήριο, μαλακίστηκα αυτή την εβδομάδα. Αλλά έχουμε τώρα αυτό εδώ, το μικρό τσιμπηματάκι, το οποίο
Είναι τρυπούλα από τη βελόνα γιατί πήγαμε για αιμοδοσία. Έχω ξαναδώσει αίμα, γενικά θέλω να δίνω αίμα. Αλλά τώρα ήταν για άλλη περίπτωση. Όλα καλά. Και τώρα έχω κάτσει, τρώω. Και γενικά είμαι σούπερ υπερ ενθουσιασμένος γιατί έχει έρθει αυτό το πράγμα. Είναι αυτό εδώ. Τώρα έχει haul. Θα σας δείξω haul. Έχετε δει haul με πράγματα που τα έχουν ήδη ανοίξει. Που δεν θα τα ανοίξω δηλαδή τώρα για να κάνω unboxing. Αν θέλετε unboxing να πάτε στους Unboxholics. Δεν έχουμε τέτοιες ποιότητες εδώ. Λοιπόν, έχουν έρθει αυτά τα κουτάκια. Τι είναι αυτά τα κουτάκια? Κοιτάω εκεί γιατί εκεί είναι το τέτοιο, συγγνώμη. Θα το κλείσω να μην φαίνεται. Τι είναι αυτά τα κουτάκια? Λοιπόν, ένα πάρτο μικρόφωνο για την κάμερα. Αλλού, άλλα επίπεδα. Λοιπόν, και αλλά δεν είναι αυτό το κύριο τέτοιο. Αυτό ανεβάζει την ποιότητούλα, είναι εδώ πάνω, έχει και το γουνάκι του, είναι τέλειο. Λοιπόν, το βασικό είναι αυτά. Τι είναι αυτά? Είναι ξεχωριστά, πολύ ξεχωριστά, είναι από τη Small Rig. Όσοι ξέρουν τι είναι Small Rig ξέρουν τι ποιότητα είναι αυτά τα πράγματα. Αυτό είχε κάπου στο 22 ευρώ το κουτάκι μόνο του και αυτό είχε κάπου στο 14. Είναι ένα πιαστράκι και ένας βραχίωνας, τα βάζεις μαζί, συνδέονται μαζί, μπαίνει το ένα μέσα στο άλλο και στην ουσία είναι μία βάση για την κάμερα που σου επιτρέπει να το πιάσεις, επειδή είναι δραγκάνα η λαβία, θα το βάλω σε φωτογραφία, σου επιτρέπει να πιάσεις την κάμερα από που σκατά θες και να κάνεις ό,τι σκαταλήψη θες. Και είχε πει τότε ο Γιάννης στο πρώτο βίντεο πριν 6 μήνες, 7 μήνες, δεν ξέρω πόσο καιρός έχει περάσει, ότι γελάω που θα πάρω κάμερα, λέω, με τέτοιες τιμές. Αν δε που εξελισσόμεθα. Μα δες εδώ τώρα πόσο ωραία πράγματα μπορείς να κάνεις, πόσο βολεύομαι γάμο του πουτάνα μου που πριν προσπαθούσα να στήσω την κάμερα πάνω σε βιβλία, πάνω στο γραφείο που δεν είχε χώρο γιατί και αυτό είναι μικρό και είναι για τα ανάθεμα και θέλει όλο το σπίτι εδώ, το δωμάτιο, μια ανακαίνιση. Τέλος πάντων, τώρα μπορώ όσο κάθομαι και αυτό το πράγμα τραβάει να τρώω το αγαπημένο μου πράγμα και να μιλάω. Επίσης αγαπημένο πράγμα, πολύ μεγάλος γιάπερ. Και δεν ξέρω τι θέλω να δω. Συνήθως δεν μπορώ να φάω χωρίς δεν βλέπω κάτι, δεν ξέρω. Είμαι αυτής της γενιάς, είμαι tablet. Είμαι γενιά με τα παιδιά που μεγάλωσαν tablet, αλλά δεν είχα ποτέ tablet, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν υπάρχει κάποια σειρά αυτή την περίοδο που να αξίζει. Είπα ότι ξεκίνησα το From, αλλά ήταν πολύ απέσιο. Είδα πρώτο επεισόδιο, είδα δεύτερο, το έχω αφήσει στο τρίτο, δεν νομίζω να δω άλλο. Αλλά θα δούμε λίγο YouTube. Είναι, δεν ξέρω. Είναι χαλαρωτικό. First, because I think that would be a great back and forth on blood. I think for anyone and for any job working without my laptop and just I can put my laptop in. My 16-inch. The next morning. Καλημέρα αγαπητά πουλάκια. Που λένε και κάποιοι. Ξύπνησα πριν λίγο. Έχω κάνει καφέ προφανώς σε χριστουγεννιάτικη κούπα. Έχει μπει Νοέμβρης. Τα Χριστούγεννα έρχονται. Είναι around the corner που λένε και οι φίλοι μας οι ξένοι. Και παίζω ένα παιχνιδάκι στο PlayStation. Γιατί σήμερα τι είναι? Είναι Σάββατο. Δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω. Πέρα από κάτι δουλίτσες ρε παιδί μου στο δωμάτιο και τέτοια. Δεν έχω τίποτα να κάνω. Να μοντέρω το βίντεο έχω. Ξαφνικά έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω. Τέλος πάντων, παίζω εγώ στο PlayStation-άκι μου και αράζω προς το παρόν. Είναι νωρίς ακόμα, είναι 11.